Επειδή μια φορά ποτέ δεν είναι αρκετή, βρισκόμαστε ξανά στο αγαπημένο μας βουνό, στον Όλυμπο. Είμαστε στα Πριόνια με καινούρια ομάδα. Κάποια από τα παιδιά έχουν ξανάρθει μαζί μας, έχουν ξαναπάει όλοι μαζί και θα ανεβούμε από το Γουμαρόσταλο. Ελάτε μαζί και σε αυτό το ορειβατικό ταξίδι. Η διαδρομή που κάνουμε θεωρείται από τις πιο απαιτητικές του Ολύμπου, καθώς η κόψη του Γουμαρόσταλου έχει ανάβαση με σειρματόσκηνα και κάποια σταθερά πατήματα που έχουν βάλει. Θέλει αρκετά φυσική, καλή φυσική κατάσταση. Μου ακούτε πως μιλάω, γιατί στα σκάει από την αρχή. Η θέα όμως πάντα θα σε αποζημιώνει. Επιτέλους λίγο σκιά, γιατί αν και Σεπτέμβριος μήνας έχει και τη ζέστη από τα λίγα ισιώματα που σου δίνει ο Γουμαρόσταλος. Η εικόνα όμως μιλάει από μόνη της. Όσο κούραση και να έχεις, βλέποντας αυτές τις εικόνες, ηρεμείς, αδειάζεις το μυαλό σου και συνεχίζεις. Σε τραβάει αυτό το βουνό. Δεν είναι τυχαίο που οι αρχαίοι Έλληνες είχαν τοποθετήσει εδώ τους θεούς τους. Κάτι τους τράβαγε το πάνω συνέχεια. Όπως εμάς που ασχολούμαστε με τα βουνά, με την πεζοπορία και την ορειβασία, μας τραβάει συνέχεια ο Όλυμπος και τα βουνά γενικότερα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο άγραφος νόμος των ορειβατών. Όταν βλέπεις κάποιον στο μονοπάτι, τον χαιρετάς. Του δίνεις έτσι ένα κουράγιο. Έχω ξεμακρύνει λίγο από την ομάδα. Κάθισα λίγο τελευταίος γιατί τελικά έχω πάρει αρκετό βάρος μαζί και προσπαθώ να το διαχειριστώ τις δυνάμεις μου. Είμαι στα 1600 μέτρα περίπου υψόμετρο, 1560, όπου να φτάνουμε στον πρώτο Γουμαροστάλι. Ο Γουμαρόσταλος το λέγανε γιατί ερχόντουσαν τα μουλάρια και τα γομάρια και αράζανε. Και όταν κατεβάζαν τα ξύλα και τα βγαίνανε κάτω στα Πριόνια για να το κόψουνε. Ωραία εμπειρία. Αν και κανονικά δεν θα πρέπει να ξεμακρύνω τόσο πολύ από την ομάδα, αλλά το έχω ξανακάνει το μονοπάτι, το γνωρίζω και έχουμε δώσει ραντεβού πάνω στο Γουμαρόσταλο, οπότε θα τους προλάβω. Θα έχει αυτά η πεζοπορία, δεν κάνουμε ούτε αγώνες, ούτε τίποτα. Το σημαντικό είναι να διαχειριστώ τις δυνάμεις, να βγω πάνω σώος και αυλαβής και χωρίς τραυματισμό, γιατί είναι μια απόσταση και αυτή μέχρι να ανέβω στα καταφύγια. Έχουμε φτάσει σε μια μικρή διασταύρωση που διασταυρώνει το μονοπάτι που έρχεται από το Κοφτό. Μπορεί να γυρίσουμε από εδώ μετά, θα το δούμε πάνω αύριο. Εμείς όμως θα συνεχίσουμε ευθεία από εδώ για Γουμαρόσταλο. Δεν υπάρχει αυτή η ομορφιά του Ολύμπου μέσα στα έλατα, μέσα στη μαύρη πεύκη. Κάθε φορά που έρχομαι είναι σαν να είναι πρώτη φορά. Πραγματικά πανέμορφη. Λοιπόν, φτάσαμε στην πρώτη διασταύρωση, τη μεγάλη. Τον ένα παραλίγο να το χάσουμε. Πήγαινε ευθεία για Πετρόστρογγα. Ευτυχώς όμως το βρήκαμε το μονοπάτι, εντάξει. Εμείς συνεχίζουμε από εδώ. Φαίνονται πάνω και κορυφές σιγά σιγά.
Τη βρήκαμε την ομάδα πάλι. Πάμε, συνεχίζουμε τώρα. Θα μας δώσει λίγο ίσωμα να πάρουμε ανάσες, γιατί ξεκινάει το δύσκολο κομμάτι. Μέχρι στιγμής ήταν το εύκολο. Μου κάνει γύρω στα 650 μέτρα υψομετρική διαφορά μέσα σε μια ώρα. Που πήγαμε μάλλον γρήγορα, αλλά έχουμε δρόμο μπροστά μας. Γρήγορη διαδρομή μέχρι το οροπέδιο, αλλά τρομερά επίπονη. Για κάποιον βέβαια που έχει καλή φυσική κατάσταση, είναι μια απαιτητική διαδρομή. Τίποτα παραπάνω. Η μόνη δυσκολία είναι στα σερματόσκηνα, που είναι επικίνδυνα και θέλει πολύ μεγάλη προσοχή και όχι βιασύνες. Απέναντι είπαμε τι είναι, Λιβαδάκι. Λιβαδάκι Καλόγερος. Ναι. Άγια Αντώνης από εκεί. Άγια Αντώνης. Και εδώ τώρα ανεβαίνουμε δεξιά, δεν φαίνεται από εδώ καλά. Το Στεφάνι, Μύτικας. Πάνω από εκεί να πάμε. Έχουμε φτάσει στον πρώτο κουμαρόσταλο. Το πρώτο κουμαρόσταλο. Κάνουμε μια πολύ μικρή στάση 5 λεπτών και θα συνεχίσουμε. Η ομάδα είναι ακμεότατη, αν και φάγαμε ζόρι, εγώ τουλάχιστον έφαγα αρκετό ζόρι. Πάμε. Βλέπουμε τις κορυφές σιγά σιγά. Έχουμε συνέχεια. Το βλέπετε μπροστά ένα καμένο δέντρο. Είναι από κεραυνό αυτό. Και το κούφωσε μέχρι μέσα, βλέπετε. Έχει τέτοια σταγόνα πολλά. Όπως και στο δικό μας, στο Καντήλι, στη Βορεια Εύβοια. Είμαστε ανάμεσα στον πρώτο και στο δεύτερο κουμαρόσταλο. Στα 1900 μέτρα υψόμετρο έχουμε κάνει 820 μέτρα υψομετρική διαφορά από τα πριόνια και συνεχίζουμε με πάρα πολύ αργό ρυθμό, γιατί αυτή είναι η φόρα, δεν βγαίνει αλλιώς. Σιγά σιγά θα το βγάλουμε κι αυτό. Κοντεύουμε τα 2000 μέτρα. Είμαστε πριν το δεύτερο κουμαρόσταλο. Σταμάτησε γιατί το βάρος πίσω είναι ασήκωτο. Αλλά σιγά σιγά θα τα καταφέρουμε. Δεν μας βιάζει ο χρόνος, είναι πολύ νωρίς ακόμα. Είναι 12 η ώρα. Έχουμε περίπου ένα 3ωρο μπροστά μας, ανεβούμε σίγουρα. Εδώ φτάσαμε στον δεύτερο κουμαρόσταλο. Το δεύτερο άνοιγμα εδώ πέρα της διαδρομής. Σιγά σιγά τώρα το τοπίο θα αρχίζει να γίνεται αλπικό. Θα φύγουμε από τα έλατα και θα πιάσουμε το βράχινο κομμάτι. Ευτυχώς έχει συννεφιά και δεν μας έχει ήλιο, μιας και δεν θα έχουμε σκιά τώρα. Οπότε ανεβαίνουμε με ιδανικές συνθήκες. Λοιπόν, έχουμε φτάσει τρίτο κουμαρόσταλο. Τώρα αρχίζουν τα ωραία, τα σερματόσκηνα. Απέναντι δεν φαίνεται τώρα μέσα στην ομίχλη. Ψηλά φαίνεται το οροπέδιο. Καημό το έχω μια φορά να περάσω από εδώ και να μην έχει ομίχλη. Να πετύχω τα σερματόσκηνα καθαρά, να σας δείξω η θέα. Δεν υπάρχει. Πραγματικά αυτές τις μέρες δεν ήμουν και τόσο καλά ψυχολογικά. Αλλά με το που ήρθα εδώ πάνω,
Τα ξέχασα όλα. Όσο πιεσμένος και να είσαι, όταν έρχεσαι στα βουνά, τα ξεχνάς όλα. Εδώ είναι τα τελευταία σκαλοπάτια που λέμε πριν να βγούμε στα σειρματόσχηνα. Μετά έχουμε τα σειρματόσχηνα και βγαίνουμε κατευθείαν στο οροπέδιο. Θέλουμε δουλίτσα ακόμα, κάνα 2 ώρες περίπου σίγουρα. Και κάτω είναι το καταφύγιο του αγαπητού. Πώς βλέπουμε μπροστά μας. Πάμε, συνεχίζουμε. Αυτά τα σκαλοπάτια είναι θάνατος για το τετρακέφαλος. Είμαστε λίγο με τα σειρματόσχηνα. Αρκετά μεγάλη πίεση. Κάνουμε στάση συνέχεια, αλλά σιγά σιγά θα το βγάλουμε. Κοντεύουμε, τώρα θέλουμε λίγο, καμιά 200 μέτρα περίπου για εκεί που ξεκινά τα σειρματόσχηνα, να ανεβούμε και σιγά σιγά στο οροπέδιο. Σιγά σιγά. Κάποια μέτρα και μετά περπατάς τελείως μηχανικά, το ένα πόδι μπροστά από το άλλο και ανεβαίνεις χωρίς να σκέφτεσαι. Αυτή είναι η μαγεία του βουνού. Σκέφτεσαι μόνο το επόμενό σου βήμα και ο μόνος σου αντίπαλος είναι ο ίδιος ο εαυτός. Μ' αράζει, το έχω να έρθω μια φορά και να πετύχω. Καλό καιρό. Πάντα, όλο σύννεφα. Άντε, λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα να ανεβούμε. Και μετά έρχεται μακαρονάδα με το κιμά. Έχουμε φτάσει στα σειρματόσχηνα. Η ομάδα πώς είναι? Τέλεια. Τέλεια, τέλεια. Η Ρουγάρα πού είσαι, δεν βλέπω. Έλα. Πίσω είσαι. Όλα καλά. Γενάρα. Τελευταίο κομμάτι τώρα, να βγούμε στο οροπέδιο.
Αυτό ήτανε. Φτάσαμε στο οροπέδιο. Μας υποδέχτηκαν και οι μούσες εδώ. Και τώρα ευθεία πάνω για το καταφύγιο, γιατί μας περιμένει μακαρονάδα. Λίγο ξεκούραση και το απογευματάκι θα σας πάω στο προφήτη Ηλία, στο ψηλότερο ορθόδοξο εκκλησάκι στα Βαλκάνια, στα 2.800 μέτρα, και ίσως προλάβουμε και να κάνουμε και τη μικρή Τούμπα, μια κορυφούλα που τόσο καιρό δεν έχω κάνει και έχω ανέβει 5 φορές, ξέρω εγώ, στον Όλυμπο. Αλλά θέλω να την κάνω και αυτή, τη μικρή και τη μεγάλη Τούμπα. Πάμε, συνεχίζουμε. Εκεί πάνω είναι το καταφύγιο, το Αποστολίδη που θα μείνουμε απόψε. Εδώ, προφήτης Ηλίας, θα πάμε το απόγευμα. Και μπροστά μας είναι η μεγάλη Τούμπα. Η μικρή Τούμπα δεν φαίνεται, είναι από πίσω μεριά. Και κάπου εδώ πίσω, λάθος, εκεί είναι και ο Κάκαλος. Φτάσαμε, παιδιά, στα 2.630 μέτρα, στο καταφύγιο του Γιώσου Αποστολίδη, όπου και θα μείνουμε εδώ απόψε. Τι άλλο θα το στήσει, δεν πρόκειται να... Δεν πρόκειται. Πώς φαίνεται εδώ? Τέλεια, τέλεια. Κλεισμένο το σιρινάκι κατευθείαν. Όχι, κοιτάζω. Λίγο χαλάρωση. Ευτυχώς είμαστε πιο πριβέ αυτή τη φορά. Δεν είμαστε στους υπόλοιπους κοιτώνες, είμαστε μέσα στο σαλονάκι. Θα περάσουμε ωραία σήμερα. Και όσοι ήθιστε, ήρθαμε στο καταφύγιο, θα φάμε το πιο νόστιμο φαγητό που υπάρχει σε τέτοιο υψόμετρο. Μακαρόνια με κιμά, εγώ. Ο Γιώργος πήρε μοσχαλάκι με ρύζι. Και νεράκι. Γιώργο, τι λέει? Θα μου πεις το έχεις σε 2 λεπτά. Γιώργο, τι του έδωσες? Για πες μου πάλι τι του έδωσες. Του έδωσες πιπερόριζα. Πιπερόριζα εκεί. Ο κύριος έχει λίγο θέμα με το στομάχι. Σε 5 λεπτά θα είναι κομπλέ. Πιπερόριζα και άχνη, πώς είναι? Ζάχαρη ακατέργαστη. Και πιπερόριζα, ξέρεις, βιολογική. Θα μου πεις σε λίγο πώς θα φάει. Θα δείξει και η... Αυτά τα γιατροσόφια τα μαθαίνεις μόνο στα βουνά, έτσι. Καλή όρεξη. Και ήρθε η ώρα μας να πάμε στην προφήτη Ηλία για το τάμο μας το καθιερωμένο κάθε χρόνο. Όταν ανεβαίνουμε εδώ πάνω, δεν παραλείπουμε να πηγαίνουμε πάνω. Δεν είναι τίποτα, 10 λεπτάκια περπάτημα από το καταφύγιο και θα είμαστε πάνω. Και μας κάνει και φοβερό καιρό, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο καιρό. Ο Μύτικας πίσω, το στεφάνι βασικά, πεντακάθαρο. Βρισκόμαστε μέσα στο προφήτη Ηλία, το ψηλότερο ορθόδοξο εκκλησάκι των Βαλκανίων, στα 2.800 μέτρα. Και όπως λέγεται, το έχει φτιάξει ο Άγιος Διονύσιος, ο εν Ολύμπου. Φοβερό εκκλησάκι. Και η θέα απ' έξω, τρομερή. Κάτω βλέπουμε παραλία Κατερίνης, την Κατερίνη, και ευθεία μπροστά μας Θεσσαλονίκη. Και λογικά κάπου εδώ θα φαίνεται και ο Άθωνας, αλλά έχει συννεφιά χαμηλά, οπότε δεν είμαστε τυχεροί.
Πάμε και στην Μικρή Τούμπα τώρα, γιατί όπως μας έχουν πει έχει φοβερό ηλιοβασίλεμα. Αύριο το πρωί θα ανεβώ εκεί πάνω να δούμε την Ανατολή. Είναι η Μεγάλη Τούμπα. Κοντά αυτές οι κορυφές του καταφύγιο. Είναι ότι πρέπει για γύρω-γύρω. Εγώ δεν θα κάνω μύτικα, μιας και έχω κάνει πρόσφατα. Θα απολαύσω όμως τις γύρω-γύρω κορυφές. Ερχόμαστε στη Μικρή Τούμπα και περιμένουμε να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Αύριο το πρωί θα πάω εκεί πάνω για να δούμε την Ανατολή και εδώ βλέπουμε στεφάνι και πίσω ο Μύτικας. Εδώ κάτω είναι το Σκολιό και από εδώ μεριά Προφήτης Ηλία. Αγόρι μου! Πώς πάει? Αγόρι μου! Σαν τη σκηνή όμως δεν έχει, Σήμερα είμαστε η Κυριλαία. Σήμερα είμαστε Τζάμι. τεχνολόγια. Σοκολατίτσα να στελιάρουμε μετά από το κρύο που φάγαμε. Σε λιγάκι θα κλείσουν τα φώτα και θα τα πούμε αύριο το πρωί. Καλό βράδυ. Καλημέρα. Η ώρα είναι 6.30-7 παρά περίπου. Βρίσκομαι στα 2.800 και κάτι μέτρα στην κορυφή Μεγάλη Τούμπα και έχω έρθει να δω την υπέροχη Ανατολή. Από εδώ θα βγει η Ανατολή, κάπου εδώ φαίνεται και ο Άθωνας και πίσω από εδώ το στεφάνι και πίσω ο Μύτικας. Για κάτι τέτοιες και μόνο στιγμές αξίζει να έρθεις εδώ στον Όλυμπο μόνο και μόνο για αυτή την εμπειρία, για αυτή την ησυχία. Είχαμε μια πολύ ωραία βραδιά χθες, ένα ουρανό, φοβερές εικόνες μας χάρισε και σιγά σιγά θα ετοιμαστούμε για να επιστρέψουμε. Δεν υπάρχει αυτή η μαγεία που βλέπουμε τώρα. Σκάει ο ήλιος ακριβώς μπροστά μας. Πραγματικά δεν τις βλέπεις αυτές τις εικόνες στα χαμηλά. Είναι πανέμορφα, πανέμορφα. Και κοιτάξτε και χρώματα που έχει πίσω ο ουρανός, έτσι. Δεν υπάρχει. Άξιζε ο κόπος τελικά να έρθω πρωί-πρωί εδώ πάνω. Η ομάδα ξεκίνησε. Αποφασίσαμε να κατεβούμε από το μονοπάτι το κοφτό για να βγούμε γρήγορα κάτω. Σε μία μισή ώρα περίπου θα είμαστε στον Αγαπητό και σε κάνα 2 ώρα από εκεί στα Πριόνια, στα Μάξια. Σας το έχω δείξει άλλη μια φορά αυτό το μονοπάτι. Θα σας το δείξω πάλι.
Σεπτέμβριος μήνας και έχει μείνει παγετώνας και χενούρα από τον προηγούμενο χειμώνα. Κατάβαση αρκετά δύσκολη, αλλά οι εικόνες που μας χαρίζει πανέμορφες. Ήμασταν στο καταφύγιο του αγαπητού και πάμε τώρα, φεύγουμε, συνεχίζουμε το κλασικό μονοπάτι για να βγούμε κάτω στα Πριόνια. Εδώ είναι τα στηρίγματα του καταφυγίου, τα μουλαράκια που φέρνουν πάνω τις προμήθειες. Ξεκινήσαμε, μπήκαμε στο μονοπάτι του ε4, το κλασικό, για να βγούμε περίπου σε 2 ώρες κάτω στα Πριόνια. Επιστρέψαμε λοιπόν, βρισκόμαστε στα Πριόνια και έχουμε πετύχει και μια παρέα με Harley Davidson. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like, να έρχεστε μαζί μας στα ορειβατικά ταξίδια και στα υπόλοιπα όμορφα πράγματα που κάνουμε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και πάντα ψηλά.